Όσο με τις καθιερωμένες ευχές, σήμερα είναι η μνήμη του Ερασμών Φωτίου Πατριάρχου Κωνσταντινοπόλεως, όπως ακούσατε του ομολογητού, προστάτου της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος. Και δια των λόγων αυτών, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, ως μέλος της Ιεράς Συνόδου της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, ευρίσκεται στην Πεντέλη μαζί με τον Μακαριότατο και τους άλλους συνοδικούς συνέδρους, και απέστειλε την ελαχιστότητά μου να τον εκπροσωπήσω και να μεταφέρω στον κύριο Περιφερειάρχη, στον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, σε όλους όσους εργάζονται στην περιφέρεια εδώ, τη δική μας, της Κορίνθου. Τι άλλο να ευχηθώ? Καλή φώτιση, καλή χρονιά, δύναμη, ομόνοια, αγάπη και συσπήρωση σε έργα που θα βοηθήσουν τον τόπο μας και την Ελλάδα μας, που έχει τόσο πολύ ανάγκη. Μεταφέρω λοιπόν τις ευχές του Σεβασμιωτάτου, των αγαπητών μου αδελφών και συναδελφών προσάποντας, και να ευχηθώ κι εγώ ταπεινά με την σειρά μου καλή χρονιά και ευλογημένη, με υγεία και δύναμη και φώτιση. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις τιμήν και μνήμη του Αγίου Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας, ουρανοφάντορος του Μεγάλου. Τον ουρανοφάντορα του Χριστού μύστην του Δεσπότου, τον φωστήρα των φαϊνών, τον Εκκεσαρίας και Καπαδόκον χώρας, βασίλειον των Μέγαν πάντες τιμήσομεν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά και ευλογημένη, πάλι καλή χρονιά. Σας ευχαριστούμε για την αγάπη σας και ο Θεός να ευλογεί τα έργα σας. Ευχηθώ από καρδιάς να έχουμε μια καλή χρονιά δημιουργική, με όραμα και προοπτική για τον τόπο μας. Ήδη αυτά που λέγαμε προεκλογικά και όταν ξεκινήσαμε αυτή την πορεία, λέγαμε ότι θα σχεδιάσουμε και θα υλοποιήσουμε. Ήρθε η ώρα, σε συνεργασία και με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Πατούλη, να προχωρήσουμε στην υλοποίηση του σχεδιασμού και του έργου, γιατί ο στόχος μας και το στίχημα όλων μας ήταν η Κορινθία να πρωταγωνιστεί στις εξελίξεις. Και πιστεύω ότι αυτή η χρονιά είναι μια χρονιά σημαντική για όλους και θα ξεκινήσουμε αυτή την προσπάθεια ξεκινώντας σιγά για να πετύχουμε τους στόχους που έχουμε βάλει. Θέλω να ευχηθώ σε όλους και όλες εσάς οικογενειακή ευτυχία και υγεία, γιατί μαζί θα πετύχουμε την χωρίς σας. Να ξέρετε ότι που είστε στη λοβάτη αυτής της προσπάθειας, κανένα στοίχημα δεν μπορεί να επιτευχθεί, ούτε κανένας στόχος. Καλή χρονιά σε όλους και καλή δύναμη. Και χωρίς ποτέ να θέλω να παραβλέψω και την άλλη μου ιδιότητα, αυτή του αρχιτέκτονα, είμαι σίγουρος ότι όλοι μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε. Να δημιουργήσουμε αυτό το καινούργιο που χρειαζόμαστε. Ήδη είχαμε μία μικρή, αλλά πάρα πολύ σημαντική και επικοδομητική συνεργασία το προηγούμενο χρόνο. Είμαι σίγουρος αυτή την πενταετία με τον κύριο Καλήρη θα συνεχίσετε και θα πάτε ακόμα καλύτερα, και πάντα υπό την επίβλεψη και την καθοδήγηση του Περιφερειάρχη του Πέτρου Ταντούλη θα έχουμε μετά από 5 χρόνια να παραδώσουμε αυτό που είναι το καθήκον μας. Μια καλύτερη Κορινθία, μια καλύτερη Πελοπόννησο. Του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας και εκ μέρους όλων των συναδέλφων, να ευχηθώ σε όλους αυτή η χρονιά που ξεκινάει, που θα είναι δύσκολη. Πιστεύουμε χωρίς απρόοπτα και ελπίζουμε όλα να πάνε καλά για τους Έλληνες και ιδιαίτερα για τους εργαζόμενους, να είναι ευτυχής για όλους, με υγεία. Θέλω εδώ να πω 2 λόγια για τον χρόνο που έφυγε, που κατά τη γνώμη μου είχε 2 σημαντικά γεγονότα. Το πρώτο, κλείνοντας την πρώτη θητεία των πρώτων ερετών περιφερειαρχών σύμφωνα με τον Καλλικράτη, είναι η οικονομική αυτοτέλεια, και το πιο σημαντικό που το έχω δείξει πάρα πολλές φορές είναι η υποστελέχωση των υπηρεσιών. Είναι η πιο κρίσιμη συνιστόσα
Για μας θεωρούμε οι εργαζόμενοι που αυτή τη στιγμή δίνουν τη μάχη για την εφαρμογή για την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, εξυπηρετώντας τους πολίτες αυτού του νομού και του κάθε νομού. Και βέβαια, ξεκινώντας το 2011, ο Καλλικράτης μας βρήκε γύρω στους 270 συναδέλφους και σήμερα είμαστε 190, που σημαίνει μεγάλα τα κενά και βέβαια εκεί θα πρέπει να πιέσουμε σε αυτή την κινητικότητα που η κυβέρνηση έχει αναγγείλει, να ενισχυθούν οι ερετές περιφέρειες. Και το δεύτερο σημαντικό που θέλω να επισημάνω, η αλλαγή που συντελέστη εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα με την ανάληψη των καθηκόντων από τον νέο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Καλήρη, του οποίου ευχόμαστε όλοι μας, και σύλλογος και πάλι, καλή επιτυχία σε αυτή την προσπάθεια. Εμείς θα είμαστε αρρωγοί και θα είμαστε δίπλα του, γιατί ουσιαστικά αυτό που έχουμε να υπηρετήσουμε είναι ένα και μόνο, η εξυπηρέτηση του πολίτη. Θα είμαστε δίπλα και μαζί. Σήμερα είναι, όπως ακούστηκε πάρα πολύ καλά, εορτάζει ένας από τους μεγαλύτερους πνευματικούς ανθρώπους της Εκκλησίας, ο Μέγας Φώτιος, ένας σημαντικός λόγιος, βαθύτατος Έλληνας, ο οποίος σε δύσκολα χρόνια στον 9ο αιώνα μετά Χριστό είχε ήδη τονίσει πάρα πολλά ιδιαίτερα θέματα τα οποία ενδιέφεραν τότε την ελληνική συνείδηση και την ελληνική γραμματεία. Άλλα σημαντικά στοιχεία τα οποία νομίζω ότι οφείλουμε όλοι μας σε δύσκολους χρόνους να τα γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, γιατί έχουν άμεση σχέση με τα προβλήματα που σήμερα αντιμετωπίζει η χώρα. Εγώ θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή και ιδιαίτερα με την παρέμβαση του Προέδρου του Σωματείου Εργαζομένων να τονίσω ως ιδιαιτέρως ενδιαφέρουσες τις παρατηρήσεις του. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο σαφέστατα μας ταλανίζει και μας δημιουργεί προβλήματα, αλλά θεωρώ ότι το σημαντικότερο θέμα είναι ότι η Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίων έχει αυτή τη στιγμή 190 υπαλλήλους. Η κεντρική υπηρεσία που έχει την ευθύνη της οργάνωσης και του σχεδιασμού όλων των περιφερειακών ενωτήτων έχει αυτή τη στιγμή μόνο 42 άτομα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν το πρόβλημα. Είναι πολύ σωστή η παρατήρηση από την πρώτη στιγμή έχουμε θέσει το θέμα της αναπλήρωσης και της συμπλήρωσης με ανθρώπινους πόρους την προσπάθεια που κάνει η περιφέρεια, αλλά αντιλαμβάνω όμως και το πρόβλημα που έχει η χώρα σήμερα και νομίζω ότι πλέον δημιουργείται ένα καθηκοντολόγιο, ένα άειλο καθηκοντολόγιο σε όλους μας, η υποχρέωσή μας να ανταποκριθούμε κάτω από αυτές τις δύσκολες και δυσμενείς συνθήκες στις απαιτήσεις των καιρών. Το κομμάτι, σύμφωνα με την παράδοσή μας και το έθιμό μας, ανήκει στην Εκκλησία. Το δεύτερο κομμάτι, στην Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίων και σε όλους τους Κορινθίους, χρόνια πολλά και καλά. Για την Περιφέρεια του Πελοποννήσου, για την Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας και τώρα για τις συνέχειες. Για των υπηρεσιών αποδίδει και έργο σε ένα μεγάλο ζήτημα που είχαμε τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, στη μη υλοποίηση των τεχνικών έργων που είχαμε προγραμματίσει. Χαίρομαι όμως, αγαπητοί φίλοι και φίλες, θα ήθελα να πω ότι